Το 2021 ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα χρονιά, εν μέσω COVID, εν μέσω lockdowns. Είναι προφανές ότι κάποια industries επωφελήθηκαν από αυτό. Είμαστε από τους τυχερούς που είμαστε σε ένα από αυτά τα industries. Ομιλικά, οι επενδύσεις που έχουμε κάνει αναπτύχθηκαν όλες, με διαφορετικό τρόπο η κάθε μία. Αυτό που είναι για μας σημαντικό είναι ότι μαζί αναπτύχθηκαν και οι άνθρωποι μας. Μεγαλώσαμε κατά 60-70 ανθρώπους εν μέσω lockdowns, σε πρωτόγνωρες συνθήκες. Έπρεπε να υποδεχτούμε καινούριους συναδέλφους μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο. Οπότε θα έλεγα το στίγμα γενικά είναι θετικό. Ζούμε σε πολύπλοκους χρόνους, εποχές που οι καταναλωτικές συνθήκες αλλάζουν, διαμορφώνονται. Τα ψηφιακά κανάλια παίζουν προφανώς όλο και περισσότερο μεγαλύτερο ρόλο. Η όλη επίδραση που είχε η πανδημία ήταν επιταχυντική. Ουσιαστικά είδαμε σε πολλούς χώρους φαινόμενα που περιμέναμε να τα δούμε σε 5-10 χρόνια από τώρα. Πάρτε για παράδειγμα τις αγορές, online αγορές σε σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα. Πήγαν από περίπου 2% στο 12% μέσα σε αυτήν την περίοδο, ή πράγματα τα οποία μας φαινόντουσαν αδιανόητα μέχρι τώρα, ειδικά σε μεγαλύτερες ηλικίες που εξοικειωθήκαν με το χώρο της τεχνολογίας. Οπότε, αν θέλαμε να το πούμε με επικεφαλίδες, έχουμε από τη μία ταξίδια του καταναλωτή που είναι πολύ πιο ψηφιακά, ανεξαρτήτως αν η αγορά γίνεται online ή offline. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Άλλες επιρροές που είδαμε είναι εν τέλει ότι ακόμα και σε τομείς που δεν το περιμέναμε, η υγεία για παράδειγμα, εκεί προχώρησε πάρα πολύ μπροστά όλο το industry, telehealth, ραντεβού με το γιατρό διαδικτυακά κτλ. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Είδαμε επίσης σε επίπεδο ψυχολογίας και με το τέλος των lockdowns την αντίστροφη τάση, ότι ο κόσμος ήθελε να συνδεθεί, ήθελε να αποσυνδεθεί καταρχήν από τις συσκευές και να συνδεθεί με πράγματα πιο κοντά στην πραγματικότητα, με ανθρώπους, με συναισθήματα κτλ. Και αυτό έχει το δικό του ενδιαφέρον και σίγουρα επηρεάζει την όποια στρατηγική πρέπει να κάνει κάποιος για το πώς συμπεριφέρεται ένας καταναλωτής. Το Amazon, το ξέρουμε, δεν το ξέρουμε στην Ελλάδα, είναι αυτή τη στιγμή ένα ολιγοπόλιο στο κομμάτι του commerce. Δηλαδή υπάρχουν αγορές όπως είναι η Αμερική ή η Αγγλία, που έχει ένα 40-50% του συνολικού market. Είναι τεράστιο το ποσοστό και οι επενδύσεις που κάνει αυτή τη στιγμή δείχνουν ότι μάλλον θα αυξηθεί αυτό το ποσοστό που έχει. Οπότε σίγουρα αυτό επηρεάζει διάφορες τάσεις που έχουν να κάνουν με τους καταναλωτές, τις εταιρείες και τις πρακτικές που πρέπει να αλλάξουν. Αυτό που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι οι εταιρείες στις οποίες αναφέρθηκες, οι οποίες ουσιαστικά τι είναι investment companies, είναι μια νέα μορφή private equity companies, οι οποίες όπως και άλλες εταιρείες private equity και investment κάνουν αυτή τη στιγμή, δημιουργούν και operational τμήματα για να διαχειριστούν τις επενδύσεις τους. Η Thrasio, για παράδειγμα, που είναι το πιο γνωστό παράδειγμα, το πιο δημοφιλές παράδειγμα σε αυτό το χώρο. Τι είναι το ωραίο τώρα σε αυτό το case, τι επηρεάζουν εταιρείες σαν τη Thrasio? Επηρεάζουν από τη μία εταιρείες παραγωγούς. Δηλαδή, αυτό που η Unilever ή η Procter & Gamble μπορεί να έχουν επενδύσει δεκάδες χρόνια να δημιουργήσουν, ένα πορτφόλιο από brands, από εταιρείες που δραστηριοποιούνται στο χώρο το συγκεκριμένο που δραστηριοποιούνται, η Thrasio και αυτές οι εταιρείες το έχουν κάνει σε 2-3 χρόνια. Έχουν φτάσει αυτή τη στιγμή να έχουν brands του μεγέθους ή τέλος πάντων να ανταγωνίζονται πολυεθνικές εταιρείες σε ένα decentralized, ένα αποκεντροποιημένο μοντέλο, με ένα
πυρήνα τέλος πάντων operations ίδιο. Δηλαδή, αν το σκεφτεί κάποιος, δεν είναι πολύ διαφορετικό το μοντέλο που έχει Thrasio από την Procter & Gamble στη βάση του. Απλώς οι ομάδες αυτές έχουν πολύ πιο εξειδικευμένο expertise στα ψηφιακά κανάλια. Καταλαβαίνουν πολύ καλύτερα τον ψηφιακό καταναλωτή. Καταλαβαίνουν το πώς βλέπει το Amazon. Έτσι, γιατί από εκεί ξεκίνησαν. Οπότε μεγάλη επιρροή προς αυτό το κομμάτι και σίγουρα θα επηρεάσει και το πώς σκέφτονται εταιρείες όπως η Procter, η Unilever κτλ. Όχι μόνο στα προϊόντα που φτιάχνουν και στο πόσο χρόνο τους παίρνει να φτιάξουν προϊόντα, αλλά και στο acquisition και στην ταχύτητα των πραγμάτων που κάνουν. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι, φανταστείτε τι τεράστια διαφορά θα κάνουν εταιρείες σαν και αυτή στα παραδοσιακά holding communication και marketing agencies. Πιστεύανε μέχρι τώρα ότι ο ανταγωνισμός θα έρθει από την Accenture και από την Deloitte και προφανώς το μεταξύ τους ανταγωνισμό. Τώρα έχουν ένα πλάγιο ανταγωνισμό από εταιρείες που δεν τους χρειάζονται πια για να φτιάξουν brands και να δημιουργήσουν πωλήσεις, να δημιουργήσουν πελάτες, να δημιουργήσουν πιστότητα. Το έχουν όλο in source. Έτσι. Οπότε άλλος ένας χώρος ο οποίος επηρεάζεται από αυτά τα μοντέλα και προφανώς ο τρίτος είναι ο ίδιος ο καταναλωτής που πλέον από τη μία έχει πολλές περισσότερες ευκαιρίες, έχει διαρκώς καινούργια πράγματα να δοκιμάσει και το βλέπουμε, ας πούμε, στο περιβάλλον του Amazon ότι το loyalty δεν είναι το ίδιο με ένα παραδοσιακό offline mall. Δεν είναι ένα offline mall το Amazon, είναι μια, και έτσι απλά το βλέπουν πολλά brands, είναι ένα Luna Park καινούριων καταναλωτικών εμπειριών. Δεν υπάρχει πιστότητα στο βαθμό που υπήρχε. Ο καταναλωτής κάθε καινούριο πράγμα που βλέπει είναι πολύ εύκολο να το πάρει, να το δοκιμάσει και αν του αρέσει να το συνεχίσει ή να πάρει το ανταγωνιστικό πράγμα. Οπότε τεράστιες αλλαγές, γίνονται τεκτονικές αλλαγές αυτή τη στιγμή και νομίζω ότι θα δούμε στο επόμενο διάστημα που θα καθίσει η μπίλια με αυτή, γιατί είναι over leverage αυτή τη στιγμή αυτός ο χώρος. Δηλαδή οι επενδύσεις που έχουν κάνει και τα χρήματα που έχουν σηκώσει αυτές οι εταιρείες είναι στα δισεκατομμύρια αυτή τη στιγμή. Οπότε περιμένουμε προφανώς να δούμε αν το μοντέλο αυτό θα προχωρήσει, αν εν τέλει θα είναι κερδοφόρα στο βαθμό που θέλουν όλα αυτά τα σχήματα και αν στο όνομα της κάθε Thrasio, η Procter, η Unilever, η Nestlé και όποιος άλλος είναι θα έχουν ένα καινούριο ανταγωνιστή. Αυτό που βιώνουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, στο κομμάτι του distribution, του last mile και γενικά της εξυπηρέτησης του καταναλωτή, είναι αυτό που βλέπουμε τα τελευταία 10-20 χρόνια σε πολλούς κλάδους. Δηλαδή διαταράσσεται η αλυσίδα. Η παραδοσιακή, η γραμμική αλυσίδα που είχαμε δεν είναι αλυσίδα ακριβώς πλέον, είναι puzzle με αρκετά κομμάτια τα οποία όλα μαζί ο καταναλωτής μπορεί να τα συνθέσει και να αγοράζει από παντού. Έτσι. Τι γίνεται τώρα εδώ πέρα? Σε όλο αυτό το puzzle, δυνητικά όλοι μπορεί να είναι συνεργάτες και ανταγωνιστές ή πολλοί μπορεί να είναι συνεργάτες και ανταγωνιστές. Και αυτό μπορεί να είναι σε χρονοσυρά, δηλαδή σήμερα να είναι συνεργάτες, αύριο να είναι ανταγωνιστές, ή και να μείνει αυτή η κατάσταση γιατί εξυπηρετεί συγκεκριμένες ανάγκες, γεωγραφικές, χρονικές, πελατειακές κτλ. Τώρα, η άποψή μου είναι ότι οποιοσδήποτε είναι στο χώρο της αποθήκευσης και του distribution και της εξυπηρέτησης πελάτη, εν τέλει είναι ανταγωνιστικός με τον άλλον. Και όσο μεγαλώνουν το eFood, το eVolt, το Box και όποιο άλλο είναι, και το βλέπουμε και στο εξωτερικό αυτό, θα θέλουν να καθετοποιήσουν την αλυσίδα. Αν θα φτάσουν μέχρι να παράξουν και προϊόντα, κάτι που το σούπερ μάρκετ το έχουν κάνει από καιρό, είναι μια άλλη ερώτηση, μπορεί και να το δούμε. Αλλά ουσιαστικά αυτό βιώνουμε. Βιώνουμε μια καθετοποίηση της αλυσίδας που πάνε να απορροφήσουν μεγαλύτερα κομμάτια της αξίας που δημιουργείται για τον καταναλωτή για να δημιουργήσουν περιθώριο κέρδους. Πολύ ενδιαφέρον χώρος. Στο κομμάτι της επικοινωνίας και του marketing και του commerce στον οποίο δραστηριοποιούμαστε εμείς, έχει πολύ ενδιαφέροντα μελλοντικά κυρίως θέματα που εξετάζουμε, που έχουν να κάνουν, για παράδειγμα, με το πόσο
ο τρόπος που σκεφτόμασταν για το κομμάτι του retail φεύγει από την καθαρά functional χρηστική αξία του και γίνεται και μέσω επικοινωνίας με τους καταναλωτές. Στο offline το είχαμε, αλλά ήταν σε πολύ μικρότερο βαθμό, πολύ πιο στατικό. Η θέση που θα είχες στο ράφι ήταν προφανώς πολύ σημαντικό. Η επικοινωνία που έκανες μέσα στο χώρο του σούπερ μάρκετ με τα leaflets, τα billboards κτλ. Ο ψηφιακός κόσμος το κάνει πολύ πιο δυναμικό αυτό το περιβάλλον και του δίνει και βάθος. Το ψηφιακό ράφι δεν είναι ένα τρισδιάστατο περιορισμένου εμβαδού πλέον χώρος, είναι άπειρα βαθύς όσο είναι και η προτιμήση των καταναλωτών. Έτσι. Οπότε φανταστείτε ότι για πολλές από αυτές τις εταιρείες στο εξωτερικό, για την Amazon σίγουρα που λέγαμε πριν, το κομμάτι της διαφήμισης είναι το ταχύτερα αναπτυσσόμενο προϊόν που έχουν σε τζίρο και το πιο κερδοφόρο. Για πολλές από αυτές τις εταιρείες το κομμάτι της διαφήμισης και προώθησης προϊόντων είναι αυτό που τους βγάζει πάνω ή κάτω από την κόκκινη γραμμή. Είναι η κερδοφορία τους ή όχι. Ειδικά σε business όπως τα σούπερ μάρκετς, οι οποίοι λειτουργούσαν με ζημιές όλα αυτά τα χρόνια για να κάνουν subsidize και να κρατήσουν τους πελάτες τους loyal σε όλο το κύκλο εργασιών, αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Σε business που δουλεύουν με μικρό margin, όπως είναι το grocery για παράδειγμα, το έσοδο από διαφήμιση και προώθηση των προϊόντων από μια μεγάλη μερίδα των προμηθευτών που έχουν μπορεί να τους κάνει κερδοφόρους ή όχι. Οπότε άλλο ένα πράγμα που η τεχνολογία επηρεάζει τη διαφήμιση και εν τέλει και το ταξίδι του καταναλωτή. Για μένα δεν υπάρχει δίλημμα μεταξύ φυσικών καταστημάτων και ψηφιακών καταστημάτων. Τις απαντήσεις τις δίνουν οι καταναλωτές ανάλογα τη χώρα, τη διάθεση, το προϊόν, το industry κτλ. Αυτό που οι τάσεις τις οποίες βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι από τη μία το ψηφιακό κομμάτι να ικανοποιεί πιο χρηστικές ανάγκες των καταναλωτών. Θέλω να ψάξω, να μπω σε πιο βάθος, το convenience, να μου έρθει, να το αγοράσω αυτή τη στιγμή κτλ. Ένα κομμάτι αυτό. Και το φυσικό κατάστημα να γίνεται πιο εμπειρικό. Δηλαδή θα δούμε περισσότερα flagship καταστήματα το επόμενο διάστημα. Δεν έχει νόημα όλα τα καταστήματα να έχουν στην κάθε γωνιά, στην κάθε γειτονιά το δικό τους branch κτλ. Στα οποία δεν θα έχουν μόνο χρηστικό ρόλο, θα έχουν το ρόλο του επικοινωνού του brand. Θα μπαίνω σε ένα κατάστημα, μια αλυσίδα, ένα flagship store ενός retailer και θα πρέπει να νιώθω την όλη εμπειρία του brand. Θα πρέπει να καταλαβαίνω τι πρεσβεύει αυτό το brand, θα πρέπει να καταλαβαίνω τι stories θέλει να πει αυτό το brand, θα πρέπει μέσα από εκεί να φεύγω και να έχω το διακριτό positioning του brand στο μυαλό μου. Εμένα προσωπικά με ενθουσιάζει και με ιντριγκάρει κιόλας, γιατί είναι ωραίο ερευνητικό πεδίο, όλες αυτές οι δυνατότητες που δίνουν τα ψηφιακά ράφια. Τα ψηφιακά ράφια, είτε μιλάμε για το ράφι που έχει στο δικό του e-commerce site ένας παραγωγός, ένας manufacturer, είτε για το ράφι, για τα ράφια και τους διαδρόμους των retailers μέσω των οποίων φτάνει στον τελικό καταναλωτή, ή ακόμα περισσότερο όλα αυτά τα emerging, τα νέα, τα αναδυόμενα ράφια, ψηφιακά ράφια που βρίσκονται σε marketplaces, βρίσκονται σε price comparison sites, βρίσκονται σε quick commerce τύπου eFood, Volt κτλ. Ή βρίσκονται και σε social media, influencers κτλ. Δηλαδή πλέον το commerce είναι πολλά πράγματα, έτσι, είναι πολλά ράφια διαφορετικά. Πώς ένα brand μπορεί να δημιουργήσει μια συνεκτική στρατηγική γύρω από αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν και τις αναδυόμενες μορφές, ας πούμε, commerce, πιστεύω ότι είναι το πρόβλημα που θα κληθεί να λύσει οι manufacturers στο επόμενο διάστημα, αλλά και όλος ο χώρος που
βρίσκεται μεταξύ του marketing και του commerce. Έτσι, είναι σύνθετο το περιβάλλον και απαιτεί δυνατούς λίτες. Έχει τουλάχιστον 3 τρόπους να το δεις αυτό. Καταρχήν το πρώτο είναι ότι πολλές φορές, και αυτό συνέβη στην Ελλάδα και συμβαίνει ακόμα, το supply δημιουργεί το demand. Δηλαδή, το γεγονός ότι υπήρχαν χρήματα να επενδυθούν που ήρθαν από ευρωπαϊκά προγράμματα, παρόλο που στην αρχή μας φαινόντουσαν πολύ περισσότερα από τα startups που υπήρχαν στην Ελλάδα εκείνη τη στιγμή, στην ουσία δημιούργησαν τα startups. Δηλαδή, πολλά από αυτά τα επιτυχημένα που έχουν γίνει scale-ups τώρα, δεν θα είχαν δημιουργηθεί αν δεν υπήρχε αυτό το excess capital να επενδυθεί για να δημιουργηθούν. Γιατί μαζί του δημιουργήθηκε μια κουλτούρα, δημιουργήθηκαν networks κτλ. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι, ναι, η προσδοκία που υπάρχει μπορεί να είναι μεγάλη και πολλές φορές μπορεί να νιώθουμε ότι γίνονται πάρα πολλές επενδύσεις πολύ γρήγορα, χωρίς να υπάρχει το due diligence από πίσω να στηρίξει την επένδυση. Πρέπει να σκεφτούμε όμως ποιο είναι το μοντέλο των VC capitals που επενδύουν σε εταιρείες. Έτσι. Θέλουν καταρχήν ταχύτητα, πρέπει να αποδείξει πολύ γρήγορα ότι έχεις το potential να μεγαλώσεις στο μέγεθος που έχει νόημα για το VC, αλλιώς πρέπει να πεθάνεις πολύ γρήγορα, ώστε να μην πετάνε λεφτά πίσω από κακά λεφτά, για να το κάνω τη μετάφραση. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι τι σημαίνει μέγεθος για τέτοιου είδους εταιρείες. Ουσιαστικά θα επενδύσουν σε 10, 15, 20 εταιρείες με την προσδοκία ότι 1, 2 ή 3 από αυτές θα τους βγουν στο μέγεθος που έχουν και θα συντηρήσουν και θα βγάλουν κέρδος για όλο το υπόλοιπο πορτφόλιο που έχουν. Οπότε ουσιαστικά, και επειδή προφανώς υπάρχει ανταγωνισμός, υπάρχουν πολλές εταιρείες VCs εκεί πέρα που κάνουν αυτή τη δουλειά, η ταχύτητα εξηγείται από αυτό, εξηγείται από το ότι θέλουν γρήγορα να δουν το αποτέλεσμα, αν αυτό το πράγμα πρόκειται να δουλέψει και να πάει στο επόμενο στάδιο, να επενδύσουν κτλ. Και δεύτερον, το μέγεθος για το οποίο ψάχνουν είναι συγκεκριμένο. Δεν είναι η παραδοσιακή οργανική επένδυση που κάνει κάποιος σε εταιρείες που έχει βάθος χρόνου για να δει το αποτέλεσμα. Πρέπει τα αποτελέσματα να φανούν σε 6, 12, 18 μήνες. Είναι πολύ συγκεκριμένο το ορίζοντας που έχουν. Και το τρίτο κομμάτι, ο τρίτος τρόπος τέλος πάντων να το σκεφτείς αυτό είναι, που εκεί είναι και η επιτυχία πολλών από αυτών, τι βάθος έχουν είτε σε λογικές due diligence χρηματοοικονομικού χαρακτήρα ή βάθος στο industry. Στη δική μας περίπτωση το μοντέλο που ακολουθεί, δεν είμαστε VC προφανώς, δεν είμαστε καν στη λογική ενός private equity company αυτή τη στιγμή. Εμείς επενδύουμε στον κλάδο που ξέρουμε. Αυτό έχει σημαντική διαφορά από το ό,τι άλλο βλέπουμε και προσπαθούμε να δημιουργήσουμε και operational συνέργειες μεταξύ των εταιριών στις οποίες επενδύουμε. Οπότε αυτό θα έλεγα μας διαφοροποιεί από ένα παραδοσιακό, πέρα από άλλα πράγματα, από ένα παραδοσιακό private equity ή από ένα VC company. Το 2030, σε 10 περίπου χρόνια από τώρα, καταρχήν αυτό που στο μυαλό μας έχουμε ως διαφήμιση δεν θα είναι διαφήμιση. Θα είναι experiences, θα είναι εμπειρίες. Οπότε εκεί πηγαίνει, αυτή είναι η μεγάλη τάση. Αυτές οι εμπειρίες θα είναι σε όλο το φάσμα του ταξιδιού του καταναλωτή, οπότε από εκεί που μιλάγαμε για επικοινωνία που προσπαθούσε να καλύψει συγκεκριμένες στιγμές, πλέον θα προσπαθεί να αγγίξει το σύνολο του καταναλωτή, με μηνύματα ή με εμπειρίες οι οποίες είναι πολύ πιο προσωποποιημένες στο ποιος είναι ο καταναλωτής και κυρίως και στο context, δηλαδή σε ποιο περιβάλλον βρίσκεται. Νομίζω ότι
σε γενικές γραμμές, αυτή είναι η μεγάλη τάση που θα δούμε το 2030. Ανάλογα με την χώρα, το industry, τη συνθήκη, θα τη δούμε να παίζει με διαφορετικό τρόπο. Τώρα στο άμεσο μέλλον, δηλαδή στα επόμενα 2-3 χρόνια, υπάρχουν κάποια mega trends, ας πούμε, που κουβαλάμε και θα δούμε να επηρεάζει. Το ένα είναι όλο το κομμάτι του privacy και των δεδομένων και της ασφάλειας των δεδομένων, που προφανώς επηρεάζει περισσότερο το περιβάλλον, το νομικό περιβάλλον, το regulatory περιβάλλον, και αντίστοιχα το τι πρακτικές μπορούν να ακολουθήσουν οι εταιρείες. Αυτό είναι ένα πράγμα. Ένα δεύτερο άλλο πράγμα που θα δούμε, που ήδη βλέπουμε τα πρώτα βήματα προς αυτή την κατεύθυνση, υπάρχει αυτή τη στιγμή σχεδόν ολιγοπωλιακή κατάσταση, καθεστώς, από μεγάλους παίκτες, πλατφόρμες τεχνολογίας, στο χρόνο των καταναλωτών. Γιατί και στο ενδιαφέρον αυτό μετράει. Δηλαδή πόσο χρόνο οι καταναλωτές περνάνε ψηφιακά με τις διάφορες αυτές πλατφόρμες. Νομίζω ότι ήδη βλέπουμε τα πρώτα ψήγματα αυτού που θα δούμε στο μέλλον. Πιστεύω ότι πολιτικά θα υπάρχουν παρεμβάσεις σε αυτό το χώρο. Θα προσπαθήσουν είτε να επιβάλλουν περιορισμούς ή ακόμα σε κάποιες περιπτώσεις και να σπάσουν αυτά τα ολιγοπόλια που έχουν δημιουργηθεί. Η τρίτη μεγάλη, ας πούμε, τάση σε αυτό το κομμάτι είναι κάτι που είναι σχετικό με αυτό που ανέφερα για το 2030, ότι σταδιακά ο χώρος αυτός που παραδοσιακά σκεφτόμασταν ως διαφήμιση γίνεται πιο ευρύς. Γίνεται πιο ευρύς ώστε να ακουμπήσει μεγαλύτερο κομμάτι του καταναλωτικού ταξιδιού, και πλέον μιλάμε για εμπειρίες, όχι για μονόπλευρη, μονοδιάστατη διαφήμιση. Λοιπόν, όσον αφορά στην Ελλάδα, η Ελλάδα είναι μια αγορά στην περιφέρεια του δυτικού κόσμου. Έτσι. Αυτό σημαίνει συγκεκριμένα πράγματα, καταρχήν χρονικά, πόσο γρήγορα ή πόσο αργά μας φτάνουν οι διάφορες εξελίξεις. Η εμπειρία μου είναι ότι στα περισσότερα πράγματα έχουμε μια καθυστέρηση, ας πούμε, 2-3 ετών να υιοθετήσουμε τάσεις ή mega trends που αλλού τα βλέπουμε ήδη να υπάρχουν. Αυτό είναι το ένα πράγμα. Οπότε όλα τα mega trends που έχουν να κάνουν με τις καταναλωτικές συνήθειες, συνήθως στην Ελλάδα έρχονται με μια καθυστέρηση. Το δεύτερο κομμάτι που έχει να κάνει με την Ελλάδα έχει να κάνει προφανώς με την οικονομία της Ελλάδας. Η οικονομία της Ελλάδας έχει περάσει μια δεκαετία κρίσης, η οποία έχει επεκταθεί λόγω COVID. Στο επόμενο διάστημα, λοιπόν, περιμένω ότι αυτό που προσδοκούμε όλοι να γίνει είναι το φαινόμενο του ελαττηρίου. Οπότε περιμένω ανάπτυξη στα επόμενα χρόνια, και ο χώρος γενικά της επικοινωνίας και της διαφήμισης συνήθως είναι μπροστά, προηγείται τέτοιων αναπτυξιακών φάσεων, και θα δούμε πάλι την ελληνική αγορά να μπαίνει στο πυρήνα, τέλος πάντων, των σχεδίων και των μεγάλων εταιριών, πολυεθνικών είτε πολυεθνικών advertising agencies, holding companies κτλ. Ή εταιριών καταναλωτικών προϊόντων κτλ. Αυτό που ευελπιστώ και στις δύο περιπτώσεις ότι θα γίνει είναι ότι η Ελλάδα θα πάρει πάλι τη θέση της ως hub της περιοχής. Μια θέση που χάσαμε. Πήγαμε να την κατακτήσουμε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά στην ουσία τη χάσαμε από άλλες χώρες, όπως είναι η Ρουμανία, όπως είναι η Τουρκία, όπως είναι ακόμα και το Ισραήλ για κάποιες περιοχές. Ο όμιλος TDG είναι σε μια φάση ανάπτυξης αυτή τη στιγμή, την οποία προφανώς παίρνουμε υπόψη μας όλες τις συνθήκες που διαμορφώνονται στις αγορές στις οποίες είμαστε. Σε επικεφαλίδες τα μεγάλα πράγματα που κάνουμε είναι, καταρχήν, ενισχύουμε το κομμάτι του corporate development, τις επενδύσεις μας είτε σε εταιρείες τρίτες στο χώρο του marketing και του commerce, στις οποίες δεν ασκούμε απαραίτητα εμείς το management. Αυτό είναι ένα από τα πράγματα που έχουμε ξεκινήσει τα τελευταία 2-3 χρόνια και θα το επεκτείνουμε περαιτέρω. Ένα.
Δεύτερον, στο κομμάτι των εταιριών των δικών μας, στις εταιρείες δηλαδή που ασκούμε, έχουμε την πλειοψηφία και ασκούμε το management, βλέπουμε ευκαιρίες ανάπτυξης πέρα από το οργανικό περιθώριο που έχουν και μέσω εξαγορών είτε για να ικανοποιήσουμε σκοπούς γεωγραφικής ανάπτυξης, είτε για να ικανοποιήσουμε σκοπούς προϊόντικης ανάπτυξης. Αυτοί είναι οι δύο ρόλοι. Οπότε, επενδυτικά, γιατί ο όμιλος TTG είναι ένας επενδυτικός όμιλος που επενδύει στο marketing και στο commerce, σε corporate development επίπεδο αυτός είναι ο σχεδιασμός. Τώρα, η κάθε εταιρεία του ομίλου από εκεί και πέρα έχει προφανώς βάσει του δικού της vision ένα πλάνο για την επόμενη τριετία, πενταετία για το τι θα κάνει για να αξιοποιήσει τις ευκαιρίες που βλέπουμε.